Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, Ευρώ, θέλω να σε ρωτήσω, επειδή και είναι και ένα ερώτημα που πλανάται στο μυαλό όλων. Αυτό όλο το επεισόδιο που έγινε χθες μαζί με τους αστυνομικούς, είχε στόχο στο να αφυπνίσει κάποιους, δηλαδή ήταν μια συνειδητή και νομίζω ότι το αντιλαμβάνεσαι αυτό το πράγμα, παραβίαση των νόμων. Είναι σοβαρή απόφαση και περιέχει κινδύνους, νομίζω το γνωρίζεις αυτό, έτσι. Για μένα κινδύνους ή για εκείνους κινδύνους? Για σένα στη βάση του γράμματος του νόμου, γιατί υπήρξαν παραβιάσεις της νομοθεσίας. Περίμενε. Ναι. Άλλο η νομοθεσία που φκένει από τους βουλευτές και άλλο ο νόμος που στέκει κάτω από τον νόμο του Θεού. Έχει μεγάλη διαφορά. Ναι, εσύ δηλαδή ακολουθείς, θες να πεις, τον νόμο του Θεού. Σε αυτό, δηλαδή... Δεν είναι ότι ακολουθώ, το πάμε με αυτούς τους νόμους. Δεν μπορείς να... Εκείνο που τα βγάζω από τον νόμο μου, είναι γραμμένα κάτω. Έχει 200 χρόνια νόμο που πάμε με τον νόμο ακόμα. Ναι. Φταίτε με εμένα για αυτό το πράγμα. Εγώ απλά ήταν μια συνειδητή πράξη που απλά θέλω να καταλάβετε, δεν θέλω να πω πολλά, επειδή έχει πολλούς που απλά είναι να το πάρουν, επειδή δεν αναγνωρίζουν. Όποιος δεν αναγνωρίζει μπορεί να πει οτιδήποτε θέλει. Ναι. Ωραία, προφανώς εσύ το αναγνωρίζεις, οπότε να εξηγήσουμε στη βάση της λογικής που το έκανες. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ναι. Επειδή πήραν το ερώτηση ή διαταγή. Okay, very, very simple. Πάω παράδειγμα στα Μαχτόρ. Okay? Ναι. Και παραγγέλω, διατάσσω, θέλω έναν Happy Meal, έναν Big Mac. Ναι, Εύρω, σε παρακαλώ να μην λέμε εμπορικές επωνυμίες, επειδή είμαστε τηλεοπτικά μπορεί να έχουμε πρόβλημα. Σε ένα εστιατόριο. Λοιπόν, ναι. Όταν μόλις παραγγέλω το φαΐ, πριν να πιάσω το φαΐ μου, πιάνω ένα λογαριασμό, σωστά. Ναι. Πρέπει να πληρώσω, να πιω το φαΐ μου, να φύγω, να πάω στο καλό. Πρέπει να καταλάβετε ότι ο άνθρωπος δεν υπηρετά την εταιρεία. Οι εταιρείες υπηρετούν τον άνθρωπο, γι' αυτό φτιαχτήκαν οι εταιρείες. Ναι. Η αστυνομία, η κυβέρνηση είναι όλες εταιρείες που παράγουν ένα σερβις. Ναι. Δεν είναι ιδιωτικές εταιρείες όμως, η αστυνομία δεν είναι ιδιωτική εταιρεία. Ούτε η πυροσβεστική είναι. Πιάσατε με τηλέφωνο να πω τη γνώμη μου, ξανά να πείσετε τον κόσμο. Να κάνετε brainwash του κόσμου να πείτε ότι έχετε δίκιο. Ο νόμος έτσι λέει. Ευρώ, συζήτηση κάνουμε. Λοιπόν, ναι, αυτή τη συζήτηση δεν τη δεχούμε επειδή άλλα μου πάτε πριν να... Εγώ σου είπα να βγεις να μας εξηγήσεις τον λόγο. Ορίστε. Θέλω να δώσω ένα παράδειγμα και να κλείσω επειδή έχω δουλειά, σε παρακαλώ. Ναι, δώσε το παράδειγμα. Αυτό το παράδειγμα ήταν να δώσω. Ναι, δεν θέλω να δώσω άλλο, δεν θέλω να πω πολλά. Επειδή ο κόσμος δεν αναγνωρίζει. Ναι, ο κόσμος όμως πολλές φορές έχει υποστηρίξει. Δεν θεωρείς ότι οφείλεις να το εξηγήσεις και κατά κάποιο τρόπο, επειδή έχεις πολλούς ακόλουθους στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και σε έχει υποστηρίξει πάρα πολλές φορές σε πολλές πράξεις που έχεις κάνει, είτε σε βίντεο που έχεις αναρτήσει. Αυτό δεν θα δώσεις εξηγήσεις σε μένα. Να μου στείλει ένα μήνυμα, πολλά, όποιος έχει απορίες. Εμένα, τούτο που με επηρεάζει εμένα, ενώ ότι πώς να σου το πω, όταν γεννιέται ένα μωρό, Κύπρο οπουδήποτε, εντάξει, ναι. Ο νιός πάει και γράφει το μωρό στην κυβέρνηση, που του βγάζουν ένα πιστοποιητικό γέννηση. Ναι. Εκείνο το πιστοποιητικό γέννησης, μόλις έφτιαξες εταιρεία για το μωρό σου και τώρα εκείνο το πιστοποιητικό γέννησης είναι εργαζόμενο το μωρό της κυβέρνησης. Άρα εσύ εδώ και στα δικαιώματα σου σαν γονιός στην κυβέρνηση. Ναι. Δεν έχεις δικαίωμα πάνω που γίνον το μωρό πλέον. Because έγραψες το. Έκαμε συμβόλαιο με την κυβέρνηση, είναι. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Αν ο κόσμος άρχισε και καταλάβει ότι δεν είναι υποχρεωτικό να πάω να γράφω το μωρό μου. Δεν είναι υποχρεωτικό να πάω να βγάλω άδεια. Because δηλαδή μου πρέπει να ζητήσω άδεια. Γιατί να ζητήσω εγώ άδεια να με φαρίσω ή να πιάω αυτοκίνητο να οδηγήσω ή οπουδήποτε να πάω. Αφού γεννήθηκα με τα δικαιώματα. Γιατί να με χρεώνετε για αυτά τα πράγματα. This is not a lawful act. Okay? These are acts, they're codes, είναι terms and conditions του συμβολέου. Δεν είναι νόμος, είναι νομοθεσίες. Μάλιστα. Άρα εσύ κλείνεις περισσότερο προς ένα πιο αναρχικό σύστημα. Δεν είναι αναρχικό, μην μου βάλετε ταπέλες. Με ταπελώνεις με τι... Δεν σε ταπελώνω, προσπαθώ... Όχι, είναι ταπέλες τούτες. Ευρώ, άκουσε με λίγο. Ημίθεος, αυτά τα πράγματα. Είναι ταπέλες που βάλει ο κόσμος του άλλου για να μπορούν να κατηγορούν και να σου βάλουν με στη την κατηγορία. Δεν μιλάμε για κατηγορία. Βρε, Ευρώ, παιδί μου, άφησε με μισό λεπτό να σου μιλήσω. Λοιπόν, δεν μιλάμε ούτε για ταμπέλες εδώ, ούτε για οτιδήποτε άλλο. Προσπαθώ και αν επιχειρείς να κάνεις μια πράξη πολιτικής ανυπακοής, και πάλι δεν είναι ταπέλα. Λοιπόν,
και θέλεις σε αυτό το κομμάτι να αφυπνίσεις κόσμο για να συνταχθούν μαζί σου, να αντιληφθούν αυτά τα φυσικά και νόμιμα δικαιώματά τους, όπως λες, θα πρέπει να το εξηγήσεις. Έτσι. Λοιπόν, μην αντιδράσεις επειδή σου κάνω μια ερώτηση για να μπορέσουμε να κάνουμε αυτή τη συζήτηση, να μπορέσεις και εσύ να εξηγήσεις το δικό σου το σκεπτικό. Ωραία. Και από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να εξάγει τα δικά του συμπεράσματα και να αντιληφθεί. Εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι Ναι. ότι δεν χρειάζεται να γίνει τίποτε. Οτιδήποτε, όλα τώρα τα news που βγαίνουν στην τηλεόραση είναι απλά για να δημιουργήσουν κι άλλο πρόβλημα, για να δημιουργήσουν φόβο μες στον κόσμο. Επειδή αν φοητσάζεις τον κόσμο, απλά να λέει, οκ, αντί να πεις γιατί να κάτσω. Πού είναι ο νόμος που λέει να κάτσω. Ποιος είσαι εσύ να με διατάξει. Ναι. Τούτα τα πράγματα είναι οι ερωτήσεις που πρέπει να κάνει ο κόσμος. Όχι Ναι. απλά να αναλύσει, έλα βγάλουμε selfie και έλα πάμε να πιούμε καφέ και ξέρω εγώ. Because στο τέλος της ημέρας τα δικαιώματα μας, τούτοι δουλεύουν όταν είμαστε εμείς, όχι έχουμε εμείς, όχι. Η κυβέρνηση δουλεύει και εναντίον μας. Ας θέλεις πιστεύεις ή όχι. Ναι. Η κυβέρνηση για να βγάλει λεφτά από τον κόσμο. Ναι. Όχι να προστατεύει τον κόσμο. Ναι, λοιπόν, αυτό που μου λες παραπέμπει λίγο προς τη θεωρία της πολιτικής ανυπακοής Δεν είναι θεωρία, του Henry τα Thoreau. πράγματα. Μα και Εγγραμμένα αυτό τα που πράγματα. λες, ναι, είναι γραμμένο και από το συγγραφέα και το φιλόσοφο το Henry Thoreau, που είχε γράψει συγκεκριμένα το Σύνταγμα για την πολιτική ανυπακοή, είχε και πάει και φυλακή επειδή αρνιόταν να πληρώσει φόρους. Εγώ προσπαθώ να αντιληφθώ και να αντιληφθεί και ο κόσμος. Σε αυτή την κατεύθυνση κλείνεις? Όχι. Μάλιστα. Λοιπόν, άρα εσύ λες ότι γενικότερα θα δηλώσεις ότι δεν ακολουθείς την οποιαδήποτε Δεν νομοθεσία με την οποιαδήποτε συνέπεια. Δεν δηλώνω. Ναι. Δεν δηλώνω τίποτε. Δεν κατάλαβες. Αν μου πεις τώρα, είσαι ο Εύρος Δημητρίου, είσαι ο κύριος Εύρος Δημητρίου. Και όπως σου ναι, μόλις όταν θα στην κατάθεση μου ότι είμαι το άτομο που γυρεύεται, δεν είμαι ο άνθρωπος. Μόλις γεννιούμαι, εντάξει, φτιάχνει ένα πιστοποιητικό γέννηση. Το πιστοποιητικό γέννησης, μόλις τώρα στην κατάθεση μου, είμαι ο κύριος. Έβαλες μου ταπέλα, είμαι τίτλος. Έβαλες μου τίτλο. Κύριος τάδε. Δεν θες τίτλους λες δηλαδή. Δεν θες τίτλους. Όχι, δεν κατάλαβες. Τούτα που θέλω να σου πω. Η λέξη Μα με μπερδεύεις ρε εσύ Εύρω. Εγώ να σου πω νουφιέ μου, έφυλε κατάλαβες τι εννοώ. Και να πεις ναι ρε κατάλαβα. Όχι, δεν θα σου πω γιατί δεν καταλαβαίνω ακόμα. Προσπαθώ. Όχι, περίμενε. Ναι. Να το συζητήσουμε λίγο. Ναι. Οι λέξεις που χρησιμοποιούμε εμείς στην καθημερινότητα μας, άλλος πώς τις χρησιμοποιεί η αστυνομία, η δικηγόρη, το δικαστήριο. Ναι. Άμα σου πω εγώ, ο νουφιέ μου, κατάλαβες ρε φίλε λεμόνι τούτο. Ναι ρε κατάλαβα λεμόνι. Μα άμα πει ο αστυσύλλακας, κατάλαβες κύριε, και να πεις ναι, σημαίνει είσαι κατά του. Στέκεσαι που κάτω του. Ναι. Κατάλαβες, άμα μου πει κατάλαβες, δεν στέκουμε που κάτω. Δεν καταλαβαίνω τι μου λέει. Μάλιστα. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Αντιλαμβάνομαι τι λες. Κοίταξε, είναι για θέμα αντίληψης του καθενός. Λοιπόν, οι νομοθεσίες Όχι, υπάρχουν. δεν είναι η αντίληψη. Εγώ μπορεί να μην καταλαβαίνω τι μου λες αυτή. Μπορεί να έχω μειωμένη αντίληψη. Μπορεί να μην καταλαβαίνω τι μου λες. Κάποιος άλλος σε άλλο επίπεδο να το καταλαβαίνει αυτό που λες. Ωραία. Θέλω να σε ρωτήσω. Πες μου λίγο, στο δικαστήριο, αν υπάρξει ποινική υπόθεση, στο δικαστήριο θα εμφανιστείς? Είμαι υπόχρεος να απαντήσω. Υπόχρεος δεν είσαι. Αν θες μπορείς να μου πεις δεν απαντώ. Αλλά δεν είμαι ανακριτής. Ξαναλέω, ούτε αξίωμα έχω, ούτε οτιδήποτε. Δεν είμαι ανακριτής, ούτε ήρθα να επιβάλλω τον νόμο. Σε ρωτάω απλά. Θέλεις να μου απαντήσεις? Σε παρακαλώ, νουφιέ μου, εγώ ούτε το παίζω έξυπνος, ούτε θέλω να γυρίσω να πω ότι θα πληρώσω φόρους. Δεν είμαι έτσι. Απλά τα πράγματα. Δείξε μου τον νόμο ότι λαλεί ότι είμαι υπόχρεος να πληρώσω και να το πληρώσω. Δεν έχω πρόβλημα. Ναι. Δεν έχω πρόβλημα. Δείξε μου το, because δικαίωμα μου να μου δείξει το συμβόλαιο που υπόγραψα εγώ και η κυβέρνηση που έχει έτσι είναι το συμβόλαιο. Εγώ και ο Ρουφ ήρθαμε να βάλουμε, να αγοράσουμε δύο λεμόνια. Υπογράψαμε. Ο Ρουφ να υπογράψω και εγώ. Αν έχει μια υπογραφή το κοντράτο, να πούν τούτο. Κοντράτο τούτο. Ναι. Το δείξε μου το κοντράτο, δείξε μου την υπογραφή μου και την υπογραφή σου και να δεχτώ να πληρώσω. Καλά, συζητάς για κάτι που ισχύει για νομικά πρόσωπα τώρα. Εσύ εννοείς ότι πρέπει να υπάρχει ίδια ισχύ και για φυσικά πρόσωπα? Λαλείς μου νομικά, εγώ σου λέω legal. I'm not talking legal now. Lawful. There's difference between illegal and there's difference between lawful. Πρέπει να καταλάβεις το πράγμα. Κανένας δικηγόρος δεν θα σου τα πει τα πράγματα because they all go under their society. They're all one family. Μάλιστα. Είναι μια οικογένεια. Κατάλαβα, ναι. Μάλιστα. Κατάλαβες. Οι νομοθεσίες. Άμα είμαι που κάτω από την οικογένεια της κοινότητας. Εντάξει. Είναι μια οικογένεια εκείνη την κοινότητα που ακούει τον πρόεδρο. Που τώρα σε αυτήν τη στιγμή είναι ο Αναστασιάδης. Μα εγώ ερωτήσεις με αν θέλω.
Εγώ έβαλα υπογραφή σε συγκατάθεση. Είναι εκλεγμένος από την πλειοψηφία, Ευρώ. Μπορεί εσύ να μην το ψήφιζες στον οποιοδήποτε πρόεδρο. Ναι, δεν θέλεις να συνταχθείς με την πλειοψηφία. Αντιληπτό τι μου λες. Καταλαβαίνω τι μου λες. Ωραία. Listen to me. Εγώ θα πω τίποτε άλλο. Εγώ ξέρω ότι εκτέλεσα τις διαταγές που θέλω να αστιφύλακα. Θέλω 5.000 για την κάθε διαταγή. Εγώ έπειρα σήμερα το claim μου, εντάξει, που ισχυρίζομαι ότι εκείνο που μου έκαμε, που διέταξε ένα άνθρωπος σε άλλον άνθρωπο, θέλω τα λεφτά μου. Απλά τα πράγματα. Έτσι να μην να πω τίποτε σε σένα, ούτε θέλω να δικαιολογηθώ σε κανέναν. Εκείνοι που ξέρουν τον νόμο καταλάβουν τι εννοώ, εκείνοι που δεν ξέρουν, απλά χαμένοι στην ιδεολογία τους και στο φόβο τους, που χρησιμοποιεί η κυβέρνηση και η αστυνομία εναντίον όλου του κόσμου. Εντάξει, έχω καταλάβει. Δεν κατάλαβε. Because η ανθρωπότητα, αντί να παίρνει πάνω, πάει κάτω. Μα πού ξέρεις ότι δεν κατάλαβα, Ευρώ. Τώρα εσύ προβαίνεις σε συμπεράσματα. Εγώ σου λέω, έχω καταλάβει τι μου λες. Λοιπόν, από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι συμφωνώ ή διαφωνώ μαζί σου. Έχω δικαίωμα, όπως λες και εσύ, να μην δηλώσω οτιδήποτε. Λοιπόν, και ο καθένας να κρίνει αναλόγως από τις πράξεις και τα λεγόμενά του. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, καλή συνέχεια. Λοιπόν, θα συνεχίσω τη συζήτηση γιατί είναι μαζί μας και ο